The mayor will say a few words, and then the former governor and general secretary of the Union of Regional Authorities, and the deputy mayor. Χαίρομαι που βρίσκομαι πάλι κοντά σας μετά από τη χθεσινή πρώτη γνωριμία μας. I'm pleased that I'm here again with you after yesterday's first meeting. Η συνεργασία σας υπήρξε γόνιμος, αποδοτική και σύντομα θα έχουμε τα αποτελέσματα τα οποία επιθυμούμε από αυτή τη συνάντηση. The cooperation, as far as I can see, has been fruitful, and we are certain that very soon we'll see the results of this cooperation. Είμαστε μια περιοχή που έχει γόνιμο έδαφος για τέτοιου είδους συναντήσεις και δραστηριότητες. As you found out, perhaps, we are an area which we have very good facilities for this kind of cooperation. Εκτός από την πρωτογενή και δευτερογενή παραγωγή, όπως είπα και χθες στο χαιρετισμό, στόχος μας είναι η ανάπτυξη της τριτογενούς παραγωγής που είναι ο τουρισμός. Και στο Πήλιο αρχίζει αυτή να παίρνει σάρκα και μπροστά αυτός ο τρόπος της οικονομικής δραστηριότητας και πιστεύω και με τη δική σας παρουσία, με τη δική σας συνεργασία να προχωρήσουμε με σταθερά βήματα στην ανάπτυξη του τουρισμού στο Νότιο Πήλιο. As you see, in South Pilion, we have other production secondary sector, but the tertiary sector, which is tourism, has immense possibilities for us, and with your help and assistance and expertise, we hope to develop this as part of the project. Θα ήθελα να τελειώσω και να μην καταχραστώ του χρόνου, εκφράζοντας και πάλι τη χαρά μου για τη γνωριμία αυτή, που τέτοιου είδους συναντήσεις συνδέουν ακόμη περισσότερο τη φιλία μεταξύ των λαών μας. I'm very happy that I had this opportunity to meet you all and to be in this Elite partner for the promotion of the cooperation between European people. Είμαστε κάτοικοι πολίτες της Ευρώπης και θα πρέπει να δουλέψουμε συλλογικά για να επανέλθει πάλι η Ευρώπη στους αρχικούς της στόχους που ήταν η Ένωση των Λαών. We're all citizens of Europe, European Union, and we must fight for the ideal European ideals, to keep the European ideals, to bring back Επίσημα, targets of the Europe of the people, Europe of the people. Επίσημα η συνάντηση τερματίζεται σήμερα, αυτή την ώρα, αλλά πλην όμως θα έχουμε τον χρόνο και τη δυνατότητα να επισκεφτείτε και μια άλλη περιοχή, το Τρίκερι, όπου θα έχουμε την ευκαιρία να ανταλλάξουμε κάποια απόψεις, να κάνουμε κάποιες συζητήσεις και να γνωρίσετε μια τελείως διαφορετική περιοχή από αυτή την περιοχή την οποία γνωρίσατε στις 2 μέρες που είστε εδώ πέρα. Θα συναντηθούμε γύρω στις 4 η ώρα στο κοινοτικό κατάστημα της κοινότητας Τρικερίου και συνεχεία θα κάνουμε μια ξενάγηση στο Τρίκερι. Although the formal proceedings will close in this meeting soon, the mayor expects all of you at Trikeri at 4 o'clock, first in the local community hall there, and then he will have the opportunity to show you his own particular hometown of Trikeri, and we'll stay there for the rest of the evening. So you will be with us for the rest of the day. Okay? Thank you. Ευχαριστώ και πάλι. Now we'll ask the former governor, Mr. Pavatolias, who was actually involved in the previous project, hearing, to address briefly from his point of view, and also the General Secretary of the Union of Regional Authorities of Greece. Θέλω και εγώ με τη σειρά μου να σας καλωσορίσω στο Πήλιο.
και να εκφράσω την ιδιαίτερη χαρά μου για τη συμμετοχή σε αυτή την πρώτη διαπεριφερειακή συνάντηση ενός προγράμματος με τον ιδιαίτερα προκλητικό και ελκυστικό στόχο της ενσωμάτωσης του πολιτιστικού τουρισμού στο στόχο της τουριστικής αειφορίας. I would like to welcome you also to Pillion and to express my satisfaction for being here in a project that has this ambitious target to involve culture and heritage in the very important subject of regional policy and tourism sustainability. Η χαρά μου είναι διπλή για το γεγονός ότι αυτό το πρόγραμμα αποτελεί συνέχεια της πρωτοβουλίας που είχαμε αναλάβει στην Ομαρχία Μαγνησίας πάνω στα ζητήματα του πολιτιστικού τουρισμού. I'm very happy to see that this project continues what we started when I was governor of Magnesia 4 years ago under the Hiron project, which was to promote cultural tourism. Η συνέχεια ενός προγράμματος που εμπλουτίζει την αρχική ιδέα με καινοτομίες, με νέες ιδέες και με νέες καλές πρακτικές. A project that enriches the previous knowledge with new innovative approaches and good practices. Και είναι πολύ σημαντικό το ότι ένας μικρός δήμος του Πηλίου, ο Δήμος του Νοτιού Πηλίου, ηγείται πλέον αυτής της πρωτοβουλίας σε πανευρωπαϊκό επίπεδο. And it is very important for us that a relatively small municipality of the European periphery is leading this partnership for this important topic. Δείχνει ότι σε μια περίοδο που προβάλλονται αρνητικά στερεότυπα για τη χώρα μας στο εξωτερικό από διάφορες πλευρές, μπορεί η Ελλάδα να παρουσιάζει μια άλλη εικόνα. It's important for us that these difficult times for our country, where the stereotypes in the European media sometimes give a very negative image of the country and the people, of our people, that the local government and the country can lead this kind of partnership. Εδώ έχετε την εικόνα μιας Ελλάδας που δημιουργεί, μιας Ελλάδας που αναλαμβάνει πρωτοβουλίες, μιας Ελλάδας που αγωνίζεται σε ένα δυσμενές περιβάλλον και στο τέλος θα τα καταφέρει. Here you see a different image that depicted by the some European media. It's a country that fights, creates, and at the end will succeed. Τέλος, να συνομολογήσουμε ένα κοινό στόχο για αυτό το πρόγραμμα. Ότι με το πέρας της διαδικασίας το Πήλιο θα μπορέσει να αποκτήσει ένα ενιαίο brand name. Να γίνει το Πήλιο ένας ενιαίος τουριστικός προορισμός που θα προβάλλει με ενιαίο και συστηματικό τρόπο το μοναδικό παγκοσμίως πολιτιστικό και φυσικό το απόθεμα. And for us, apart from the cooperation, it's also important at the end of this project to have facilitated and achieved the branding of Pillion that you've seen and you will see more today. The branding of Pillion as a unique cultural, natural heritage destination, worldwide, European-wide, to be very well known. Αυτή την προσπάθεια θα τη στηρίξουμε με όλες μας τις δυνάμεις, γιατί πιστεύουμε ότι είναι ένας κρίσιμος, σημαντικός, αναπτυξιακός πόρος για τον τόπο μας, για ολόκληρη τη χώρα, αλλά και για ολόκληρη την Ευρώπη. And this project will support, from whatever position we have, anything we can do, we'll give our best force to promote this project, to make it work for the benefit not only of South Pillion, but also for the country and for the European Union and your regions. Thank you very much. Ναι, τον Ο κύριο. κ. Παπαρακάκης έχει δύο λόγια να πει. Έχει μικρόφωνο.